Γεια σας παιδιά, Χαράλαμπος Gamer XFGR εδώ. Και επίσης βλέπετε το καινούριο skin, είναι κωμικό. Το βλέπετε. Ελπίζω να σας αρέσει, είναι ένα κωμικό skin, το οποίο έφτιαξα τώρα τελευταία. Εν τω μεταξύ βλέπετε το πρώτο επεισόδιο του TS, που σημαίνει try to survive. Το ξέρω ότι είναι τέλειο. Βέβαια μπορώ να πω ότι θα είναι μια ωραία σειρά, η οποία θα μπορέσει να φτάσει αρκετά επεισοδιάκια. Για όλους εσάς οι οποίοι αναρωτιέστε για ποιο λόγο δεν κάνουμε βίντεο τόσο καιρό. Το λοιπόν, έχει μπει καλοκαίρι και δεν είμαστε και σε καλή θέση τώρα να κάνουμε βίντεο, δεν έχουμε χρόνο και τέτοια πραγματάκια. Οπότε πάμε στο βίντεο, κυρίες και κύριοι. Το λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Βέβαια είμαι σε βάλτο, το οποίο αυτό το πράγμα είναι καλό, έτσι. Είναι σχετικά καλά. Δεν θα μείνω εδώ όμως, διότι θα ψάξω για... Υπάρχει ένα σπιτάκι το οποίο είναι μαγισσών. Και είναι μια καλύβα μιας μάγισσας η οποία έχει αρκετό loot και πρέπει να το βρω. Από ό,τι έχω δει, αυτή η καλυβούλα με τη μάγισσα σπονάρει μόνο σε τέτοια biomes και είναι ευκαιρία να το ψάξω. Και ειδού το χωριουδάκι, δηλαδή τι άλλο μπορεί να βρει κανείς, ειδού ένα χωριό. Απλά για να ξέρετε, μην με ρωτήσετε για ποιο λόγο είναι μαύρο έτσι το γρασίδι. Παιδιά, έχω προσπαθήσει να το φτιάξω, αλλά δεν μπορεί, έχει μπαγκάρι και δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Ελπίζω να σας αρέσει το καινούριο τζάμι. Γενικά είναι κάτι το οποίο δεν έχει αλλάξει πάρα πολύ. Δεν έχω αλλάξει πολλά πράγματα. Να, δείτε δηλαδή εδώ πέρα χωριό που σπώναρε. Και δείτε που είναι τέτοιο για να λουτάρω, είναι εκεί πάνω. Ό,τι να είναι. Και έπεσα. Απορώ πως μπορείς να ζήσεις σε ένα χωριό σαν και αυτό. Εδώ δηλαδή τώρα για να φτάσω εκεί πάνω πρέπει να κάνω parkour. Κοίτα εδώ. Θέλει να έχεις parkour skills για να φτάσεις εκεί. Κοίτα πόσο ψηλό είναι. Κοίτα πόσο cobblestone έχει πέσει σε αυτό το πράγμα για να μπορέσει να γίνει. Πρέπει να πάω γύρω από το βουνό τώρα για να το λουτάρω. Παιδιά, λογικά το βλέπετε λίγο και λαγκάρει το βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι λαγκάρει, αλλά λίγο το δικό μου, οπότε σε εσάς λογικά θα λαγκάρει αρκετά. Συγγνώμη γι' αυτό. Θέλω να έχω την καλύτερη δυνατή ποιότητα, μόνο που μερικές φορές αυτό είναι αδύνατο. Λοιπόν, όπως βλέπετε ανεβήκαμε μέχρι επάνω. Ανεβήκαμε στο βουνό, ορίστε. Ρεβίν ρε φίλε, έτσι, ρεβίν. Μόνο που δεν είναι ακριβώς ρεβίν, είναι ένα πραγματάκι περίεργο. Παρκούρ. Παρκούρ. Να, δείτε εδώ πέρα που είναι σπιτάκι. Δείτε τώρα που έχει γίνει το σπιτάκι που σπώναρε. Δεν είναι δυνατόν αυτό. Και εγώ τώρα τι πρέπει να πέσω από το ταβάνι και να το σκάψω. Τι πρέπει να κάνω. Δείτε εδώ πέρα. Δείτε, ένας villager έχει κολλήσει. Δεν ξέρει που να πάει. Πρέπει να σκάψω οπωσδήποτε αυτό. Και όπως είδατε πέσαμε κατευθείαν μέσα. Για να δούμε τι έχω να κάνω trade μαζί σου, φίλε. Ωραία. Sorry. Φίλε, πρέπει να πεθάνεις. Φύγε από εκεί. Πεινάω, φύγε. Έτσι, μπράβο, φύγε από εκεί πάνω.
παιδιά, 2 diamonds. Εντάξει, παιδιά, έχουμε ήδη φτιαγμένο ένα diamond sword από τώρα. Άμα βρούμε και λίγο gold μπορούμε να φτιάξουμε και grapple. Έχουμε 3 για να φτιάξουμε ένα pickaxe. Παιδιά, πρέπει να είναι ακριβώς για μία portal. Είναι ακριβώς για μία portal. Κατευθείαν nether, λοιπόν. Πρέπει να σκάψουμε το φράχτη. Ορίστε. Τον σκάψαμε. Πάρε το φράχτη. Πάρε και αυτό. Όπα. Συγγνώμη. Πάρε και αυτό. Έλα, σπώναρε το, σε παρακαλώ. PLZ. Θα το βάλεις ποτέ? Έτσι, πράγμα. Άγιος ο Θεός. Λοιπόν, what? Κοίτα. Φίλε, αυτό πρέπει να είναι mineshaft. Και δείτε, κρύβεται όλο. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Εγώ τώρα πώς υποτίθεται ότι θα βγω από εδώ πέρα? Δεν μπορώ να βγω από εδώ πέρα, τι? Πρέπει να αναγκαστικά. Και πέθανα. Αυτό ήμουν σίγουρος ότι θα γινότανε, δεν έχει γίνει τίποτα, πρέπει να πάω οπωσδήποτε εκεί πέρα για να τα πάρω, για να μην χαθούνε. Εδώ πέρα έχει πολλά caves, αυτό είναι καλό. Όλα τα πραγματάκια μου είναι εκεί πέρα. Παραλίγο να πέσω μέσα εκεί, αλλά δεν το έκανα. Δώσε μου τα πραγματάκια μου τώρα. Όχι ρε φίλε. Ορίστε. Και τώρα έχω μία μικρή απόσταση ώστε να φτιάξω μια σιδερένια αξίνα και ένα πόρταλ. Χρειάζομαι δηλαδή... έχω μια ιδέα. Λοιπόν, είμαστε σε βάλτο. Λογικά κάπου εδώ πρέπει να υπάρχει, γιατί κοντά στα χωριά πάντα υπάρχει και έτσι ένα σπιτάκι μιας μάγισσας. Δεν θα κάτσω όμως να το κοιτάξω τώρα. Θα πάρω λίγο wood από εδώ πέρα και θα φύγω. Ωραία. Φτιάχνουμε ένα ωραιότατο crafting table. Ωραία. Οχτώ sticks. Είδου κατευθείαν ένα pickaxe. Τα diamonds! Όχι! Τα 2 diamonds! Τι θα γίνουν τώρα? Όχι! Θα έχουν κάνει σίγουρα despawn. Όχι! Πάνε 2 diamonds έτσι. Γιατί σε μένα? Γιατί γαμώτο? Και έλεγα κάτι είχα ξεχάσει. Όχι ρε φίλε. Όχι τα diamonds. Εκεί πέρα που χάρηκα ότι βρήκα diamonds και ότι θα έφτιαχνα κάτι, ότι θα έφτιαχνα ένα sword, ήμουν έτοιμος να το φτιάξω και μπαμ, όχι, δεν τα παίρνεις. Να τα. Τα diamonds. Ω Χριστέ μου. Πρέπει να μείνω κάπου τώρα για το βράδυ, διότι... Σας πειράζει να μείνω εδώ κυρίως? Ελπίζω όχι. Λοιπόν. Ευχαριστώ. Ένα diamond sword έφτασε. Τώρα μας μένει ένα πράγμα. Μας μένει να φτιάξουμε και κάτι ακόμη.
Εν τω μεταξύ γράψτε μου κάτω στα comments αν σας αρέσει έτσι το καινούργιο texture pack. Να μου πείτε αν σας αρέσει. Να βλέπετε, να μου πείτε. Ξέρετε κάτι, δεν φοβάμαι καθόλου. Πάμε έτσι, ντουγρού. Θα αλλάξουμε τα φώτα. Cool. Κάτι ακούω και δεν μ' αρέσει ο ήχος του. Παραλίγο. Παρκούρ. Είδου μια ράχνη. Παιδιά, κάτι ακούω. Να, ψόφα. Βλαμμένη. Δώσε μου κάτι να φάω τώρα. Ακούω κάτι ζόμπι και δεν μ' αρέσει. Σκέφτομαι να μπω μέσα στην εκκλησία, να μπω. Ναι, εντάξει, μπαίνω μέσα στην εκκλησία τώρα. Όχι τέτοια σε μένα, όχι τέτοια στο πάπι. Τώρα πού να πάω. Κι άλλο, με σόβελ. Έλα να μου πω. Άσε τον villager ήσυχο. Εγώ είμαι ο προστάτης του χωριού. Αυτό έπεσε κάτω. Να το ζόμπι. Δεν ξέρει τώρα τι να κάνει. Εγώ τώρα θα του πάω γύρω γύρω όμως, έτσι. Και όταν αυτό πάει να μπει μέσα στην πόρτα. Να, βλέπετε να το. Δεν μπορεί να πάει πιο πέρα. Και εγώ με ένα hit θα το ρίξω κάτω. Ή απλά θα το σκοτώσω. Παιδιά, μπορώ να μπω μέσα. Ξέρετε, άμα μπορώ. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω και τι να κάνω, να το σκάψω. Ωραία και δεν το σκάβω. Θα το κλείσω μετά, δεν πειράζει. Το μόνο που θέλω να κάνετε, αγαπητοί villagers, είναι να μην αρχίσετε να πανικοβάλλεστε. Είναι το μόνο που ζητάω. Και ο άλλος έφυγε. Μη φύγεις κι εσύ. Καλά, είσαι βλάκας. Ορίστε. Εγώ είμαι έξυπνος. Και έξυπνο είναι και το skin μου και τα πάντα όλα. Λοιπόν, έχω 2 string, το οποίο μπορώ άνετα να φτιάξω ένα γκλιγκλίγκι. Συγγνώμη για την ατάκα. Με έχει κολλήσει ο Captain Panel με τον Γιαννούμπα. Τέλος πάντων, μπορώ να φτιάξω άνετα ένα fishing rod και να μπορέσω να ψαρέψω. Τώρα, από πού υπάρχει πόρτα για να μπουν? Από εδώ, η οποία είναι καλυμμένη με χώμα. Και τι, δηλαδή απλά σπώναραν έτσι? Ναι, απλά φαίνεται σπώναραν εδώ. Παιδιά, όποιος θέλει ανεβαίνει, Δες εδώ, ελεύθερα, ανεβαίνεις, μπαίνεις και κάνεις ό,τι θέλεις. Το βλέπεις? Ανέβα πάνω τώρα. Δεν μπορούν να ανεβούνε. Ελάτε εδώ. Μπορείς? Δεν μπορείς. Τώρα κάτσε να σε φτιάξω. Αν δεν μπορείς, ορίστε. Σας έφτιαξα μια σκάλα, κύριοι. Αν θέλετε να ανεβαίνετε και πάτε σπιτάκι σας. Ορίστε. Όχι, ζόμπι, θα τους αφήσεις ήσυχους. Όποια να πήγανε. Το τελευταίο χείτο το φας με πίκαξ. Άντε, γεια. Άντε. Τώρα έχω να λέω ότι έφαγα ζόμπι με πίκαξ. Άντε, γεια. Κατευθείαν iron, τι άλλο να ζητήσει ένας άνθρωπος, κατευθείαν iron. Βέβαια, πρέπει να δούμε το καλύτερο loot του αιώνα. Αυτό το chest. Δεν πρέπει να υπάρχει καλύτερο loot. Λοιπόν, και έχουμε ήδη 6 coal. Κάτι πάρα πολύ καλό για μας από τώρα. Και δεν μπορώ να καταλάβω πώς έφαγα fall damage από ένα τόσο μικρό fall.
Και ήδη 3 iron μαζί με... Όχι, τα χάλασα για πίκαξ. Σωστό και αυτό. Λοιπόν, παιδιά, έχω κάνει μια μελέτη και μαντέψτε τι έχω βρει. Έχω βρει το ότι εάν σκάψεις... όχι, τι λέω. Ότι μπορείς να σκοτώσεις μέχρι και, νομίζω, μπορείς να βαρέσεις ένα mob, δηλαδή μπορείς να βαρέσεις με ένα diamond σπαθί, νομίζω 1500 φορές. Οκ, εδώ τα καρότα. Λοιπόν, κύριέ μου, εσείς έχετε πέσει όλοι εδώ πέρα? Γεια σου, Farmer. Γεια σου, Librarian. Εντάξει, αναγκαστικά πρέπει να πάω να τους κλείσω Πρέπει να πάω να τους κλείσω την πηγή νερού. Γιατί τελειώς δεν πρόκειται να ανεβούν και πώς θα κάνω trade. Θα κάνω despawn και θα τους χάσω. Λοιπόν, από πού έρχεσαι, καλό μου? Από ποιο μέρος μας έρχεσαι? Γεια σου, γουρουνάκι. Λοιπόν, πρέπει να σκάψω ένα rock, ένα εδώ πέρα, έτσι, ορίστε. Το σκάψα. Έχουμε ένα cobblestone. Πάμε εδώ πέρα. Και άλλος villager εδώ. Γεμίσει ο τόπος villagers. Δεν λέμε να σταματήσουμε. Όλοι οι villager εδώ πέρα έρχονται και πέφτουνε. Εντάξει. Είναι δικιά τους επιλογή. Δεν μπορώ να τους κρίνω. Όριστη, πάει όλο το νερό τώρα. Άντε, γεια σου νεράκι. Τι? Είναι και εδώ, εντάξει. Ορίστε. Τι έγινε ρε παιδιά, ακόμη τίποτα? Κάτι ακούω και δεν μ' αρέσει. Πες μου τι έβαλα. Αντίο πύλη. Εντάξει, το καλό είναι βέβαια ότι μέσα σε αυτό το πράγμα. Αλλά τώρα άμα το σκάψω πρέπει να βρω diamonds για να το σκάψω αυτό το πράγμα. Και πρέπει οπωσδήποτε να πάρω το iron από εδώ. Να φτιάξω leggings και μετά chestplate. Δεν θα φτιάξω μόνο leggings από ό,τι φαίνεται. Κάτσε, περίμενε λίγο. Κάνε 7 και 8, 15. Που σημαίνει ότι... καλά, εντάξει. Φίλε, με αυτά τώρα... παιδιά, έχουμε full iron armor. Δεν ξέρω τι, αλλά κάτι ακούω να τρέχει πολύ γρήγορα και με τρομάζει. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά όντως κάτι νιώθω. Δεν εξηγείται αυτό το πράγμα. Είναι κάτι περίεργο. Είναι πολύ περίεργο. Έτσι πάει το νεράκι. Ανεβείτε villagers. Κι άλλο νερό, έλεος. Παιδιά, εντάξει, τελικά το κατάλαβα τι είναι. Οι villagers κάνουν έτσι, λέω κι εγώ. Τι κάνει έτσι, τι κάνει έτσι. Οι villagers, ορίστε. Παιδιά, ανεβείτε. Πρέπει να με κοροϊδεύεις έτσι. Πόσα πράγματα πρέπει να σκάψει αυτή η αξίνα ρε παιδιά. Όχι ρε φίλε. Όχι. Άσε κάτω τον villager. Ψόφα. Δεν θα πειράξει ποτέ τους Άγιους villagers. Είσαι ένα παλιό ζομπό. Παιδιά. Εντάξει, πέθανε παιδιά. Παιδιά, ηρεμήστε. Βλέπω έχετε βρει καταφύγιο εδώ πέρα, Θα σας σώσω εγώ τώρα. Θα κόψω εγώ τη ροή του νερού και άμα εσείς δεν μπορέσετε να βγείτε, να μου τρυπήσετε τη μύτη. Λοιπόν, ποιο είναι το μόνο πρόβλημά μας εδώ πέρα? Το μόνο πρόβλημά μας... εκεί.
Τώρα μπορείτε να ανεβείτε άνετα. Απίστευτο. Και όμως αληθινό. Τώρα τελείωσα επιτέλους. Villagers. Villagers, ανεβείτε. Συγγνώμη ρε παιδιά, πρέπει να κάνω ένα pause. Πέφτεις γύρω. Εντάξει.